τη βοήθεια του Θεού, διαπρεσβειώντας υπεραγίας Θεοτόκου και του Αγίου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου του Τροπεοφόρου, να έχουμε υπόψη ότι το ερχόμενο Σάββατο είναι Σάββατο των ψυχών. Όσοι δεν το γνωρίζετε, το ερχόμενο Σάββατο είναι Σάββατο των ψυχών. Όσοι θέλετε να δώσετε τα ονόματα εις τους ιερείς, όπου και αν βρίσκεστε, σε οποιανδήποτε νορία, είναι Σάββατο από την Παρασκευή το βράδυ και Σάββατο το πρωί, και μνημονεύονται όλοι οι αποθαμένοι και τα προσφυλή μας πρόσωπα. Την Κυριακή είναι η Κυριακή της Πεντηκοστής. Την ημέρα αυτή οι πιστοί προσέρχονται με πίστην στον Θεό και παρακαλούν τον Θεό να τους δώσει την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Την Κυριακή το βράδυ, που ξημερώνει Δευτέρα, έχουμε η ώρα 10 το βράδυ έως η ώρα 5 το πρωί αγρυπνίαν στον Άγιο Γεώργιο. Όσοι θέλετε να έρθετε. Και μετά από αυτό το εισαγωγικό θέμα, εισέρχομαι σε ένα άλλο θέμα, το οποίο βασανίζει σήμερα ολόκληρο την Ελλάδα. Το θέμα αυτό είναι θέμα το οποίο πρέπει να προσέξουν οι πάντες, εάν δεν θέλουμε να πέσουμε στα νύχια του Αντιχρίστου. Βέβαια, ο Αντίχριστος θα έρθει, ότι και αν κάνουμε δεν θα μπορέσουμε να ανακόψουμε την πορεία του. Ο Αντίχριστος θα έρθει, εκείνο το οποίο μας ενδιαφέρει είναι πώς να γλιτώσουμε από τον Αντίχριστο όσο το δυνατόν περισσότερα ψυχές. Οι πιο πολλοί οι οποίοι έχουν άγνοια, δεν ξέρουμε ο Πανάγαθος Θεός τι θα προνοήσει για να ξυπνήσουν κι αυτοί, διότι ο περισσότερος λαός κοιμάται, έχει άγνοια φοβερή και αμαρτία μεγάλη. Δύο πράγματα δηλαδή μαστίζουν τον άνθρωπο, η άγνοια και η αμαρτία. Στο θέμα τούτο ακριβώς, επειδή σήμερα που ευρισκόμεθα εις αυτήν τη στιγμή και εις αυτά στα σημέρα, να έχουμε υπόψη μας ότι αυτούς τους οποίους σεις εξελέξατε με την ψήφο σας, να έχετε υπόψη ότι τα αντίχριστα σχέδια τα οποία μαγειρεύουν αυτή τη στιγμή πρέπει οπωσδήποτε να μην περάσουν, να μην δοθούν δηλαδή εις ψήφων της Βουλής και να τα οδηγήσουν έπειτα αναγκαστικώς εις τα σχήρας των Ορθοδόξων Ελλήνων. Είναι ένας νόμος 1599 του 1986 και ο νόμος αυτός επί επταετίαν ολόκληρων τώρα συγκλονίζει το Πανελλήνιο και επιβάλλεται αυτός ο νόμος οπωσδήποτε να καταργηθεί δια νέου νόμου, να ανανεωθούν όλες οι ταυτότητες τις οποίες έχουμε, να ανανεωθούν, να εκδίδονται πλέον με όλα τα στοιχεία τα οποία έχουν οι παλαιές ταυτότητες, αλλά άλλες ταυτότητες να μην εκδοθούν, οι λεγόμενες ηλεκτρονικές ταυτότητες. Η μόνη διαφορά θα είναι ότι το να εκδίδονται πλέον με όλα τα στοιχεία τα οποία έχουν οι παλαιές, το ονοματεπώνυμο θα είναι και με λατινικούς χαρακτήρας, δεν μας ενδιαφέρει αυτό, το όνομα είναι το ίδιο. Οι ηλεκτρονικές ταυτότητες όμως, οι οποίες είναι ύπουλοι και καταστροφικές, δεν πρέπει ποτέ να περάσουν στον λαό των ελληνικών, ο οποίος ψηφίζει αυτόν τον τόπο. Δι' αυτού του τρόπου θα ησυχάσει πλέον ο κόσμος,
Κατ' εμέναν όμως δεν θα ησυχάσει ο κόσμος. Ο κόσμος θα είναι συνεχώς αναστατωμένος και θα οδηγείται από ημέρα εις ημέρα εις τα χειρότερα. Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ, όπως σας είπαμε και την Κυριακή, εκ μέρους του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου και όλων των δεσποτάδων όλης της χώρας, έχουν αναγνωστεί στους ναούς οι αποφάσεις της Ιεράς Συνόδου, και δια τούτο σας παρακαλώ πολύ, πρέπει να κινηθείτε, να φωνάξετε, να μην πάθουμε όπως τα διαζύγια και τα εχτρώσεις και τη μοιχεία, τα οποία δυστυχώς ούτε εσβήστησαν ούτε θα σβηστούν. Και από την άλλη κόπτονται και λέγουν στα τηλεοράσεις, κάνουν συνεδριάσεις ολοκλήρους, και το φοβερό είναι ότι κάθονται και ιερωμένοι, οι οποίοι δεν υψώνουν τη φωνή τους και να πούν τι μάχεστε αυτή τη στιγμή, τι συζητάτε, εφόσον είστε υποκριτές, γιατί τα κάνετε αυτά. Να του πούν τι λες αυτή τη λέξη. Να σας την πω τι σημαίνει αυτή η λέξη υποκριτές. Διότι εκδίδεται νόμο να σκοτώνετε παιδιά και από την άλλη κόπτεστε να δείτε τι θα γίνει η Ελλάδα. Αυτό είναι, δεν μιλούν. Λες και ο Αντίχριστος κόβει το στόμα, κλείνει το στόμα του καθενός. Από τη μια μεριά αγωνιούν τι θα γίνει η Ελλάδα και από την άλλη έχουν νόμους να σκοτώνουν τα παιδιά των Ελλήνων. Επισήμως αυτή τη στιγμή 300.000 παιδιά σκοτώνονται, 400.000 παιδιά, και τα άλλα τα οποία δεν είναι επίσημα αλλά ανεπίσημα, και έπειτα κόπτονται και λέγουν έγινε η Ελλάδα γεροκομείο. Τι θα κάνουμε? Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ, θερμώς σας παρακαλώ, προσέξτε και αυτή τη στιγμή που είναι η στάτη στιγμή πλέον, να μην εκδοθούν αυτές οι ταυτότητες, οι οποίες ταυτότητες φωνάζει η Ιερά Σύνοδος και λέγει ότι διέρχεται μεγάλη κρίση ο τόπος και η πατρίδα μας χυμάζεται. Δηλαδή όπως τον χειμώνα που πνέουν οι άνεμοι, οι σφοδροί άνεμοι, κατά τον ίδιο τρόπο χυμάζεται και τώρα η πατρίδα μας, και αυτός ο συντονισμένος τρόπος επιθέσεως εναντίον της Ελλάδος δεν είναι από την Ελλάδα, δεν έρχεται από τους έσωθε, είναι από αυτό το κέντρο που ονομάζεται ΕΟΚ. Όσοι παρακολουθείτε τα κηρύγματα στον Άγιο Γεώργιο, θυμηθείτε προ 5-10 ετών τι σας έλεγα, ότι αυτοί οι οποίοι ζητούν να μπουν στην ΕΟΚ αύριο θα κλαίμε. Και όντως άρχισαν τα δάκρυα αυτού του λαού, διότι αυτοί οι οποίοι αποτελούν το ενωμένων βασίλειων της Ευρώπης, αυτοί όλοι είναι οι εχθροί της Ελλάδος, όλοι, με επικεφαλής τους Εβραίους και τους Παπικούς, και επιτίθενται εναντίον του Ορθοδόξου λαού της Ελλάδος, των Βαλκανίων, της Ρωσίας. Αυτοί οι λαοί τώρα, όλη της Ευρώπης, ενωμένοι με επικεφαλής αυτούς τους αθέους, τους ηλιστάς, τους βρωμερούς και ακαθάρτους της Αμερικής, οι οποίοι τίποτε άλλο δεν έχουν να κάνουν παρά όλα τα ανάποδα της γης, από εκεί φυτρώνουν. Από εκεί ξεκίνησε από την Αμερική να πάει στα Σερβία να βάλει την τάξη. Στην Κύπρο όμως δεν κινείται από τα ράκια του να βάλει την τάξη. Βλέπετε το μέγεθος της υποκρισίας το οποίο υπάρχει σε αυτό το έθνος και σε όλα τα έθνη. Αλλά επικεφαλής αυτοί οι Αμερικάνοι. Για την Κύπρο επί 18 ολόκληρα χρόνια δεν έχει κινήσει το δαχτυλάκι της να επιβάλλει την τάξη, αλλά έχει έναν έθνος βάρβαρο να καταπιέζει τους Ορθοδόξους. Δηλαδή τι βγαίνει, τι συμπέρασμα βγαίνει από εδώ? Ενωμένη επίθεση εναντίον των χριστιανών. Τι σημαίνει στο βάθος? Αντίχριστος. Αυτό σημαίνει. Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ να προσέξουμε ιδιαίτερα, διότι τούτα τα πράγματα πρέπει να μην μείνει κανείς ο οποίος να κοιμάται ήσυχος, αλλά με ανησυχία, τι παίξεται η επιούσα.
επιβουλεύονται αυτοί οι λαοί, ολόκληροι οι λαοί αυτοί, την πνευματική ακεραιότητα αυτού του λαού, δηλαδή στο σημείο το οποίο ακριβώς ανέφερα και άλλοτε, και επαναλαμβάνω ότι το πρώτο χτύπημα εγένετο στα σχολεία. Τα σχολεία αυτή τη στιγμή εδέχθησαν το πρώτο χτύπημα του Αντιχρίστου, το οποίο χτύπημα έχει σκοπό να αποκόψει τον λαόν από την Αγία Γραφή και τα ιερά κείμενα της Εκκλησίας. Δεν μπορούν τα παιδιά σήμερα να διαβάσουν ούτε μία λέξη από την Αγία Γραφή, ούτε από τα ιερά βιβλία της Εκκλησίας. Εδώ στον Άγιο Γεώργιο έτυχε να έρθει έναν από αυτά τα παιδιά, τα οποία αποφοιτούν το Λύκειο, δηλαδή την τελευταία τάξη του σχολείου της μέσης εκπαιδεύσεως, όχι της ανωτάτης. Και όταν του είπα να διαβάσει από το ψαλτήρι, ούτε μία λέξη είπε ορθή, ούτε μία λέξη. Ούτε μία λέξη. Και λέω, παιδί μου, σταμάτα και πήγαινε στο σπιτάκι σου και δεν κάνεις για να διαβάζεις εδώ στην εκκλησία. Λέγω, τούτα είναι ξένα πράγματα για σένα. Σταμάτα ως εδώ. Ξέρετε τι είναι τούτο? Τούτο είναι παντελής αυτοκτονία και καταστροφή αυτού του έθνους. Έναντι αυτής της επιβουλής ακριβώς, την οποία ετοιμάζουν αυτοί οι λαοί εναντίον της Ελλάδος, πρέπει η Ορθοδοξία, ο λαός αυτός, να σηκώσει, να υψώσει το ανάστημά του και να φωνάξει ότι τι αυτά πράγματα είναι απαράδεκτα για αυτόν τον τόπο, για να συγκλονίσουν και τους κρατούντας. Η συνάντηση σε Ελληνισμού και Ορθοδοξίας υπήρξε τομή στην παγκόσμια ιστορία και αποτελεί για τους Έλληνας ανεξάντλητον δύναμη επιβιώσεως. Δεν μπορεί η Ορθοδοξία με το έθνος, με τον λαό αυτόν, να έχει καμία διακοπή, αλλά συνεχή ενότητα. Η αποσύνδεση του Ελληνισμού από την Ορθοδοξία μέλει να αποτελέσει το μοιραίο βήμα προς την αφομοίωση του. Δηλαδή, να γίνουμε κι εμείς όπως είναι οι Ευρωπαίοι, οι οποίοι δεν τους ενδιαφέρει καθόλου αν υπάρχει θρησκεία, πίστης, πατρίς, οικογένεια. Γι' αυτό σας παρακαλώ πάρα πολύ, μην καθίσετε, μην αναβάλλετε το σήμερο διαύριο. Πρέπει να γίνουν διαμαρτυρίες, φοβερές διαμαρτυρίες. Πρέπει να ξεσηκωθεί αυτός ο λαός, να ετοιμάσει επίθεση. Ή δυνατόν πρέπει να βγουν στους δρόμους με συλλαλητήρια, για να δείξουν αυτήν τη στιγμή ότι δεν μπορούμε να ανεχθούμε, να κινδυνεύει η πίστης μας και η πατρίδα μας. Διότι από τη στιγμή που θα φύγει η πίστης, την ίδια στιγμή φεύγει και η πατρίς. Η προαιρετική αναγραφή του θρησκεύματος, προαιρετική λέγει, θέλεις γράφεις το θρησκεύμα σου, θέλεις δεν το γράφεις. Ό,τι προτιμάς, ό,τι θέλεις, ό,τι προτίμεις συνέχεις. Αυτό όμως σημαίνει ότι είναι μια αλλίωση της κερίας εκφράσεως της παραδόσεώς μας, διότι δεν είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να κρατεί κάποιος μία ταυτότητα και πάνω να μην γράφει τι είναι, διότι μπορεί να είναι Κινέζος, μπορεί να είναι Ινδιάνος, μπορεί να είναι Βραχμάνος, μπορεί να είναι δεν ξέρω τι, δεν γράφει πάνω. Και τούτο είναι το πλέον επικίνδυνο σημείο. Η Εκκλησία, η οποία ακριβώς αυτή τη στιγμή βρίσκεται στην πρώτη θέση και κάνει το καθήκον της, δεν δύναται να συμπράξει στην υλοποίηση των τάσεων αυτών και τάσεται υπέρ της υποχρεωτικής δι' όλους τους Έλληνας αναγραφής του θρησκεύματος των επάνω στην ταυτότητα. Για να δούμε στη συνέχεια τώρα τι άλλον έχει προετοιμάσει η Εκκλησία με κοινή ανακοίνωση, με ανακοίνωση στις εφημερίδες στην εκκλησιαστική αλήθεια, και τι ετοίμασε και η Εκκλησία της Κρήτης.
Υπάρχει δυνατότης μιας εφιαλτικής απειλής κατά των ατομικών ελευθεριών του πολίτου. Ο πολίτης αυτή τη στιγμή είναι έτοιμος να παραδοθεί εις τα σχήρας του Αντιχρίστου, διότι κάτω από όλη αυτήν την ενέργεια επικεφαλής είναι ο Αντίχριστος. Οι νέες ταυτότητες θα περιλαμβάνουν τα προσωπικά στοιχεία του κατόχου, τα οποία δεν θα μπορούν να αναγνωστούν με γυμνών οφθαλμών, αλλά με ειδικά μηχανήματα. Εκείνο που είναι πολύ σοβαρό για μας τους Έλληνας και έχει μία ανησυχία μεγάλη είναι το εξής, ότι καμιά χώρα της ΕΟΚ δεν έχει αποδεχθεί τα στιάφτας ταυτότητας δια τους ΟΣΑΝΟ λόγους. Δια αυτούς τους λόγους τους οποίους έχουμε ομιλήσει, ουδεμία χώρα της Ευρώπης έχει αποδεχθεί αυτόν τον νόμο εκδόσεως ταυτοτήτων. Μόνον η Ελλάδα. Γιατί όμως η Ελλάδα? Τι συμβαίνει? Αυτό θα το δούμε ευθύς αμέσως, ότι εδόθη από την ΕΟΚ εις αυτόν τον τόπο το δόλωμα της προδοσίας. Δι' αυτό αγωνιούν να εκδώσουν τα ταυτότητα. Ποιο είναι το δόλωμα της προδοσίας? Ο Ιούδας πώς επρόδωσε τον διδάσκαλον του? Με τα αργύρια. Αυτοί έδωκαν στην Ελλάδα, παρακαλώ, αυτή τη στιγμή 7 δισεκατομμύρια δολάρια δραχμές δια των ανωτέρων σκοπών. 7 δισεκατομμύρια δραχμές έδωσαν στην Ελλάδα για να εκδώσουν αυτά στα ταυτότητας. Αυτή τη στιγμή εκείνοι που κυβερνούν τον τόπο δεν υπολογίζουν τον κόσμο, υπολογίζουν το χρήμα. Σου λέγει, γιατί να τα χάσω εγώ αυτά τα χρήματα? Να εκδώσω ταυτότητες για να πάρω τα χρήματα. Η λεγόμενη απορρόφηση του ανωτέρου ποσού πρέπει οπωσδήποτε να κινηθούν οι Έλληνες για να βγάλουν τα ταυτότητα. Αλλιώς αποσύρονται τα 7 δισεκατομμύρια δολάρια ως μη έχουν τα σκοπών. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, θα εδέχεστε ποτέ εσείς αν κυβερνούσατε αυτόν τον τόπο, εσείς ο απλός κόσμος, να δεχθεί αυτήν την προδοσία για τις δραχμές? Κανείς. Αλλά είναι ο απλός λαός, ο πιστός λαός, ο θεοφοβούμενος λαός, ο λαός ο οποίος αποτελεί αυτόν τον τόπο. Δεν είναι οι αυτοί που μας κυβερνούν που αποτελούν τον τόπο. Τον τόπον τούτον τον αποτελείτε εσείς, ο λαός, ο απλός, ο πιστός, αυτός ο λαός ο οποίος θυσιάζεται εν ώρα πολέμου. Είδατε κανένα από τους μεγάλους να πηγαίνει να σκοτώνεται, να πολεμά? Κανένας. Θα σκοτωθούν τα παιδιά τα δικά μας, και εκείνοι, αν έχουν παιδιά, θα τα οθήσουν προς το εξωτερικό. Αν έχουν χρηματάκια, θα τα οδηγήσουν προς το εξωτερικό και θα κάθονται να γελούν εις βάρος αυτού του λαού. Έτσι γίνονται δυστυχώς. Όλα τα πράγματα έτσι γίνονται. Επί 3 ολόκληρα έτη θα επεξεργαστούν και θα διαχειριστούν ανεξελέκτως τα προσωπικά στοιχεία της ταυτότητος 8,5 εκατομμυρίων κόσμου, δια να βγάλουν τις ταυτότητες αυτές, οι οποίες θα έχουν πάνω μία μαύρη ταινία, και η οποία ταινία αυτή θα περιγράφει πέραν των 200 έως 300.000 λέξεις, οι οποίες λέξεις θα δοθούν έπειτα στην Ευρώπη για να ελεγχθούν, να καταγραφούν, και θα υπάρχει ο Αντίχριστος ως κυβερνήτης πλέον ολοκλήρου του κόσμου. Πηγαίνει με σχέδιον ο Αντίχριστος, δεν θα σταματήσει. Ο αριθμός του Αντιχρίστου, 666, λαμβάνεται ως κωδικός αριθμός, δηλαδή αρχικός αριθμός, 666, δίδεται πάνω σε αυτές τις ταυτότητες. Αυτή η ταινία έχει την δυνατότητα ακριβώς
να περιλαμβάνει αυτά στις λέξεις τα οποία είπαμε και να δοθεί στο κέντρο το οποίο αποτελεί όλη την διαδικασία του φακελώματος πλέον του καθενός ανθρώπου. Αυτά γράφει η Ιερά Επαρχιακή Σύνοδος της Εκκλησίας της Κρήτης. Τώρα το Άγιο Όρος τη γράφει. Η κατάθεση της τροπολογίας δια την προαιρετική αναγραφή του θρησκεύματος της νέας ταυτότητας είναι λίαν ευνόητον ότι γίνεται κατόπιν των γνωστών πιέσεων του εξωτερικού. Αυτά γράφουν οι μοναχοί του Αγίου Όρους και συνεχίζουν με το τέλος ότι ουδής νέος νόμος δύναται να προστατεύσει την προσωπική ελευθερία του πολίτου από την σχεδόν απεριόριστον εις δυνατότητας σύγχρονων ηλεκτρονικών τεχνολογίων. Μόνον η οριστική λέγουν κατάργηση του νόμου θα διαλύσει τους φόβους αυτούς. Και ως εκ τούτου αδερφοί μου, βέβαια αυτά τα φυλάδια δίδονται, τούτα τα φυλάδια δίδονται, αποφάσεις της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Ελλάδος, αποφάσεις της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Κρήτης και αποφάσεις της Ιεράς Συνόδου του Αγίου Όρους. Από αυτά τα φυλάδια καλό είναι να προμηθευτείτε, να τα δείτε λεπτομερέστερον, διότι δεν υπάρχει ώρα εμείς να αναφέρομαι περισσότερα, ημί μόνον ότι όλα αυτά είναι σχέδια του Αντιχρίστου και ήθελα πολύ να σας παρακαλέσω να είμαι άγρυπνη στο σημείο τούτο και να προσέχουμε ότι επιτίθεται τώρα ο Αντίχριστος με τις μεθόδους του εναντίον των Ορθοδόξων. Βλέπετε ότι δεν γίνεται θέμα στην Τουρκία, δεν γίνεται θέμα στην Αίγυπτο, δεν τίθεται θέμα στην Περσία, δεν τίθεται θέμα σε καμία άλλη χώρα, ή μη μόνο στην Ορθόδοξο Εκκλησία της Ελλάδος, των Ορθόδοξων λαών της Ελλάδος. Ο σκοπός είναι να αποφύγει ο άνθρωπος από τον αληθινόν Θεό και να εισέλθει σε έναν ψεύτικον Θεό, στον οποίον Θεό δεν θα είναι τίποτε άλλο ή μη μόνο μία υποταγή στας διαταγάς του Αντιχρίστου. Αυτός θα είναι ο μέλλον Θεός, ο οποίος θα εξουσιάσει τον κόσμο δύο λίγο χρονικό διάστημα, όμως επί 3,5 μόνο χρόνια. Τα 3,5 χρόνια τα οποία είναι 7 στο σύνολο, τα 3,5 χρόνια θα τα εξουσιάσει ο Ενόχ και ο Ηλίας, οι δύο αυτοί άγγελοι του Θεού, οι οποίοι θα ειδοποιήσουν τον κόσμο με συγκλονιστικά θαύματα και λόγων πύρινων. Και δεν θα μείνει κανείς στον κόσμο ο οποίος να μην ακούσει την φωνή αυτών των δύο αγγέλων τους οποίους θα στείλει ο Θεός επάνω στην γη. Τα 3,5 αυτά χρόνια θα συγκλονιστεί η ανθρωπότης ολόκληρος, πλην όμως προτού γίνουν όλα αυτά θα δούμε τα φοβερά σημεία του ουρανού. Ο ήλιος και η σελήνη δεν θα δώσουν το φέγκος των. Η σελήνη θα μετατραπεί σε αίμα και οι αστέρες του ουρανού θα πέσουν από τον ουρανό. Τώρα βέβαια εάν εισέλθει κανείς, επισκέφθηκα ένα μοναστήρι και μου έλεγαν οι μοναχές στο μοναστήρι εκείνο ότι παρακολουθούν τον ουρανό, ο οποίος προ 20ετίας έγεμεν από αστέρια. Και τώρα λέγουν ότι κοιτάζουν στο ίδιο μέρος που εκοίταζαν τότε και δεν υπάρχουν άστρα. Δηλαδή, εάν όντως αυτή η αποκάλυψη των μοναχών που επισκέφθηκα μου είπαν την αλήθεια και είναι όντως αλήθεια, εγγίζομαι πλέον στην αγιογραφική προειδοποίηση την οποία ο Πανάγαθος Θεός είπε ότι θα είναι και τα σημεία του ερχομού του εις τον κόσμο τούτο. Την σελήνη ακόμη δεν την έχουμε, δεν την έχουμε ειδή να μετατραπεί σε αίμα. Ο ήλιος θα αφαιθεί να κάψει τους ανθρώπους εν πυρή, να πειραχτώσει τους ανθρώπους, θα δώσει καύμα επάνω στην γη ο Θεός, θα επιτρέψει στον ήλιο, λέγει, καυματίσε τους ανθρώπους εν πυρή, θα τους λιώσει ο ήλιος από την ζέστη, από την θερμοκρασία, και οι άνθρωποι, λέγει, στην αποκάλυψη του το θέμα,
Στην Αποκάλυψη λέγει: οι άνθρωποι αντί να δοξάσουν τον Θεό που κυβερνά τα πάντα και οδηγεί τα πάντα και παραχωρεί τα πάντα, θα βλασφημίσουν οι άνθρωποι τον Θεό, λέγει, δια την πληγήν αυτήν του ηλίου. Μία άλλη πληγή είναι ότι θα στείλει τους αγγέλους εις τα τέσσερα σημεία της γης, λέγει, να κρατήσουν τον αέρα να μην πνέει, και τότε θα είναι άπνοια φοβερή, δεν θα κινείται φύλλον δέντρο επάνω στην γη. Είναι άλλη πληγή μεγάλη, και άλλη πληγή είναι η χάλαζα η οποία θα πέσει, και άλλη πληγή θα είναι ο σεισμός ο μέγας ο οποίος θα ταράξει την γη. Εχθές ακριβώς έλεγαν ότι κάθε 100 χρόνια, λέγουν, κάθε 100 χρόνια γίνεται ένας μεγάλος σεισμός, και βρέθησαν οι Τούρκοι, λέγει, εκεί στην Κωνσταντινούπολη, και είπαν ότι τώρα το 94, λέγουν, θα γίνει ένας μεγάλος σεισμός ο οποίος θα κινδυνεύσει και η Αγία Σοφία, να πέσει και η Αγία Σοφία. Βέβαια αυτά είναι οι υποψίες και οι σκέψεις των ανθρώπων επάνω στην γη. Το ότι όμως είναι αγιογραφικό τούτο, είναι αγιογραφικό, διότι λέγει ο σεισμός αυτός ο μεγάλος θα καταποντιστεί πάσα νήσος, όπου υπάρχει νησί επάνω στην θάλασσα θα καταποντιστεί, θα είναι τιούτος ο σεισμός, ούτως ώστε δεν θα μείνει νήσος επάνω στην γη, θα βυθιστεί μέσα στην θάλασσα. Και όλα αυτά ο Πανάγαθος Θεός μας προειδοποίησε ότι θα έρθουν άλλοι θεοί, λέγει, τους οποίους θεούς θα προσκυνήσει ο κόσμος. Μεταξύ δε αυτών των θεών θα είναι και ο Αντίχριστος. Θα είναι και αυτός ο οποίος θα καθίσει τον εαυτόν του επάνω στον θρόνο του ναού του Θεού, λέγει, και θα τον ανακηρύξει ως Θεόν. Όταν θα ακούσουμε ότι θα πέσει το τέμενος του Ομάρ στην γην την Ιεράν της Ιερουσαλήμ, της πόλεως Ιερουσαλήμ, τότε, λέγει, είπε και αυτός ο Τούρκος ότι θα πέσει και αυτό το τέμενος, λέγει, το Ομάρ. Τότε θα ξεσηκωθούν οι Εβραίοι αμέσως, αστραπιαίως, θα χτίσουν τον ναό, αλλά με μια διαφορά, ότι αυτός που θα είναι επικεφαλής, που θα χτιστεί ο ναός του Σολομώντος, θα είναι ο Αντίχριστος. Και τότε μόλις χτίσει τον ναό, λέγει, θα καθίσει τον εαυτόν του μέσα εις τον ναό και θα τον ανακηρύξει ως Θεόν. Τότε θα είναι και τα δεινά του κόσμου. Τώρα αυτή τη στιγμή δεν έχουμε ούτε μία μαρτυρία, ούτε είναι πολύ επικίνδυνο δε να ακούμε εις τα σημέρες μας χρονολογίες, και θα λέγουν ύστερα από 2 χρόνια, ύστερα από 4 χρόνια, ύστερα από 5 χρόνια, ύστερα από 10. Αυτό είναι πολύ επικίνδυνο, και ήθελα να σας παρακαλέσω να μην προσέχετε αυτούς τους αριθμούς, διότι αυτοί οι αριθμοί θέτουν εις κίνδυνο την ψυχή μας. Δεν μπορούμε, αυτά τα γνωρίζει μόνο ο Πανάγαθος Θεός. Εμείς θα προσέχουμε τα σημεία τα οποία θα προηγηθούν της Δευτέρας του Χριστού παρουσίας. Τώρα εισερχόμεθα εις την τρίτη εντολή του Θεού, την οποία έδωκε εις τον Μωυσή, και η τρίτη εντολή του Θεού λέγει τούτα τα λόγια: ου λείψει το όνομα Κυρίου του Θεού σου επί Ματαίου, λέγει, ου γάρ μη καθαρίσει Κύριος ο Θεός σου τον λαμβάνοντα, λέγει, το όνομα αυτού επί Ματαίου. Να δούμε τι θέλει να πει αυτή η τρίτη εντολή. Τι ζητεί ο Θεός από τον άνθρωπο, από εμάς τους ανθρώπους που είμαστε πάνω στην γη αυτήν, την πρόσκαιρον και ματέαν γη. Αν με αναγνωρίζεις ως Θεόν σου, λέγει, και μάλιστα ως τον μόνον Θεόν σου και Κυριόν σου, δείξε μου λοιπόν, άνθρωπε, και την ευλάβιαν σου και τον σεβασμό σου και τον φόβο σου τον οποίον έχεις εις το όνομά μου, λέγει. Εάν με αναγνωρίζεις για Θεόν ειδικών σου, εγώ σε προειδοποιώ και σου λέγω, για να είσαι γνήσιο παιδί μου, θέλω τούτο που με αναγνωρίζεις Θεόν ειδικών σου να τηρείς και ένα σεβασμό απέραντον εις το όνομά μου, το όνομα του Θεού. Περιφρονείς
τον μεγαλύτερον σου και τον δυνατότερον σου, υβρίζεις τον προϊστάμενον σου και τον αυθέντην σου, από κάθε άλλον μεγαλύτερον και δυνατότερον, λέγει ο Θεός, είμαι εγώ. Δεν υπάρχει άλλος μεγαλύτερος από εμένα. Ενθυμεί λοιπόν πάντοτε την απέναντί μου θέση σου. Ποιος πρέπει να είσαι απέναντί μου. Μην ξεχνάς ότι εγώ σε παρακολουθώ, λέγει ο Θεός. Βλέπω και ελέγχω όλες σου τα πράξεις, τα κινήσεις και τα ενθυμίσεις τα οποία έχεις μέσα σου. Το όνομά μου να προφέρεις με τα χείλη σου και με τη γλώσσα σου, θα το πράττεις τούτο με την πρέπουσαν και οφειλωμένη ευλάβιαν. Τελευταίος, αδερφοί μου, ήρθαν από τη Ρωσία αδερφοί μας, ορθόδοξοι, πιστοί. Όταν ήρθαν στην Ελλάδα, ξέρετε το πρώτο το οποίο τους έκανε τη χειρή στην εντύπωση ποιονίτο? Όταν ήκουσαν να βλασφημείτε το όνομα του Θεού και της Παναγίας. Τότε είπαν, Θεέ μου, σε ποιο μέρος έχουμε πέσει, σε κόλαση ή σε ανθρώπους? Διότι μόνο η κόλαση βλασφημεί τον Θεό. Οι Ρώσοι δε αδερφοί μας, ως άκη συζητούν, το όνομα του Θεού, Θεός, δεν το αναφέρουν στο στόμα τους, αλλά για να δείξουν ότι ομιλούν την αλήθεια, κάνουν αυτήν την κίνηση. Δείχνουν τον θρόνο του Θεού με το δάχτυλό τους. Τούτο σημαίνει όρκος φοβερός για τους Ρώσους. Τους πιστούς αδερφούς μας που τους εδώσαμε εμείς την θρησκεία την Ορθόδοξη, την κρατούν εκείνη ατόφια, και εμείς οι οποίοι τους δώσαμε τη θρησκεία έχουμε να αφήσει τη θρησκεία. Όσοι, λέγει, προφέρουν το όνομα του Θεού με ευλάβεια και με σεβασμό, αυτοί θα έχουν, λέγει, την ειδική μου ευλογία. Σε εκείνους όμως οι οποίοι προφέρουν το όνομά μου χωρίς φόβο, τότε, λέγει, θα τους καταλάβει ο φόβος ο δικός μου. Όπως τολμούν να μην με φοβούνται, λέγει, τότε θα έρθει η σειρά μου, λέγει, που θα παραχωρήσω να τους καταλάβει ο φόβος μου. Και είναι προτιμότερο, αδερφοί μου, ο κόσμος όλος να πέσει, να χαλάσει, να αφανιστεί, παρά να έχουμε εναντίον μας των φόβων και των τρόμων του Θεού, ο οποίος θα μας συγκλονίζει καθεκάστη ώρα. Ο φόβος του Θεού. Αλλά όταν λέμε ο φόβος του Θεού, σημαίνει τιμωρία από τον Θεό. Όχι εκείνον του ψαλμωδού που λέγει «Μακάρι οι φοβούμενοι τον Κύριο». Εκείνο είναι σεβασμός προς το όνομα του Θεού. Γι' αυτό και μακαρίζει ο ψαλμωδός εκείνον ο οποίος σέβεται. «Μακάριος», λέγει, «ο φοβούμενος τον Κύριο». Εδώ ο φόβος τον οποίον λέγει ο Θεός είναι αυτό το οποίο σημαίνει τιμωρία από τον Θεό. Θα σε καταλάβει, λέγει, ο φόβος μου και ο τρόμος μου. Θα με φλέπεις και θα τρέμεις και θα πηγαίνεις. Ενθυμηθείτε, όσοι πάλι παρακολουθήσαμε τα κηρύγματα, ενθυμηθείτε τον Κάιν όταν σκότωσε τον αδελφόν του και τον κατέλαβε ο τρόμος και ο φόβος του Θεού. Εσύοντο τα πάντα, η γη δεν τον εδέχεται. Οι πέτρες εσύοντο τα δέντρα, εσύοντο όπου και αν πήγαινε να ζητούσαν τον θάνατο, και όμως θάνατος δεν υπήρχε δια να του αφαιρέσει την ψυχή να γλιτώσει από τους φοβερούς εκείνους ελέγχους. Όσοι αναφέρουν το όνομα του Θεού χωρίς φόβο, είναι ξένοι προς την αληθινή ευλάβεια δια των Θεών. Δεν τον ευλαβείται, ούτε τον αισθάνθηκε ακόμη, ούτε ελογάριασε ποτέ το μεγαλείον του Θεού και την δόξαν του. Ο Θεός δεν έχει σώμα υλικό, αδερφοί μου. Δεν τον βλέπεις για να σηκωθείς μόλις τον δεις. Δεν έρχεται απέναντί σου ούτως ώστε να σηκωθείς από την καρέκλα σου και να του δώσεις τον απαιτούμενο σεβασμό. Δεν περνά από μπροστά σου και να σταματήσει.
Ο Θεός είναι αόρατος. Εφόσον είναι αόρατος ο Θεός, τότε είναι και μπροστά σου. Στέκεται δίπλα σου. Αμέσως θα δούμε τον προφήτη να το ομολογεί αυτό. Λέγει προωρώμην των κυριών μου, διαπαντός λέγει στάμενον εκ δεξιών μου, λέγει, ή να μη σαλευθώ. Πάντοτε λέγει βλέπω τον Θεό μου να είναι στα δεξιά μου, να στέκεται κοντά μου, για να μη σαλευθώ, να μην λυγίσω, να μην πέσω, να μην τον αρνηθώ. Δι' αυτό εκείνο το οποίο χρειάζεται από εμάς είναι να δείξουμε την ευλάβειά μας εις το όνομά του, ως ευεργέτη, ως κυρίαρχον, ως πρόσωπον που το φοβούμεθα και το αγαπούμε με όλη μας την καρδία και με όλη μας την ψυχή. Όχι μόνο όταν είμεθα εις τον ναό, αλλά και αυτός ο ναός σήμερα που μιλούμε, κατέστηκε αυτός ο ναός ένα σημείο το οποίο ο άνθρωπος δεν το σέβεται πέρα για πέρα. Σας ανέφερα και άλλοτε ότι δια να δείτε την αθεόφοβον πλέον στάση του ανθρώπου, του πιστού ανθρώπου έναντι του Θεού, πλησιάστε τα σημερινά σημέρας μία βάπτιση ή ένα μυστήριο του γάμου. Τότε θα ειδείτε πέρα για πέρα εις ποιον κατάντημαν έχουμε φτάσει. Πλήρης ασυδοσία, πλήρης αθεοφοβία, πλήρης περιφρόνησης του ονόματος του Θεού θα το διακρίνεται στα δύο τούτα μυστήρια, το μυστήριο του γάμου και το μυστήριο της βαπτίσεως. Παρόλο ότι ονομάζονται μυστήρια και μυστήριο σημαίνει φόβος, ο άνθρωπος το έχει διώξει από την ψυχή του, δεν το εκτιμά, δεν το ευλαβείται και εντός του ναού θα τον δείτε να περιβάλλεται με την πλέον ασχημοσύνη της ενδύσεως, την οποία μπορεί να φανταστεί ο άνθρωπος. Τα πλέον εξεζητημένα φορέματα θα τα φορέσει μια γυναίκα και να εισέλθει στον ναό, και μόλις έρθει στον ναό θα βάλει το ένα πόδι πάνω στο άλλο, και πολύ περισσότερον θα περιμένει και κανείς την ίδια στιγμή να ανάψει και ένα τσιγάρο. Το μόνο το οποίο απέλειπε, αλλά έχει γίνει και τούτο μέσα στον ναό. Όταν εισήλθε με το τσιγάρο μέσα στον ναό και του λέγω, βρε αθιόφοβε, τι κάνεις, πως εμπήκες μέσα στον ναό, τι κρατάς βρε στο χέρι σου. Α, λέγει, μα κρατώ τσιγάρο. Θα σκεφτείτε ότι ούτε και στο δωμάτιό του δεν θα έμπαινε έτσι. Γράφουμε να παίξω επιγραφές, απαγορεύεται το κάπνισμα, ο τόπος είναι ιερός, δεν το υπολογίζει κανείς. Δεν είναι μόνο όταν προσεύχεσαι και όταν εισέρχεσαι μέσα στο ναό του Θεού να τον ευλαβήσει, αν τον ευλαβήσει, αν υπάρχει λέξεις να την πούμε αυτήν, ότι ευλαβείται σήμερα ο άνθρωπος στο ναό του Θεού, αλλά και όταν συζητείς έξω από τον ναό, πρέπει να ευλαβήσει το όνομα του Θεού, και ο λόγος να μεταχειριστείς το όνομά του πρέπει να το αναφέρεις με φόβον και με τρόμον. Ού λείψει το όνομα Κυρίου του Θεού σου επί Ματταίου. Με άλλα λόγια, το όνομα του Θεού δεν μπορεί να το προφέρεις πάντοτε με μεγάλη, με απεριόριστον ασέβεια, αλλά με ευλάβεια πολύ. Δεν μπορεί σε ματαία συζητήσεις και μηδαμινάς συζητήσεις να αναφέρεις το όνομα του Θεού και να το ανακατεύεις στο στόμα σου. Δεν μπορεί να το βεβηλώνεις ζητώντας τάχατες ότι ο Θεός είναι μάρτυράς σου. Δεν θα το ανακατεύεις στις ματαίες υποθέσεις της ζωής σου με την πλέον άσημον αφορμή να φωνάζεις το όνομα του Θεού. Δεν μπορεί να πεις μα των Θεών, μα των Χριστών. Τούτο είναι όρκος και τον αναφέρεις με τόση ανευλάβεια και με τόση ελαφρότητα, ούτως ώστε δείχνεις την μεγαλύτερα ασέβεια εις το όνομα του το Άγιον. Λέγει ο Θεός μη ομώσει όλος.
Δεν επιτρέπετε να ορκιστείτε διόλου, ούτε να βάλετε όρκον ποτέ στο στόμα σας. Γιατί απλούστατα, διότι με τους όρκους αυτούς παραβαίνει στην τρίτη εντολή του Θεού. Βέβαια παρουσιάζονται κάποτε περιπτώσεις που πρέπει ο άνθρωπος να δώσει έναν όρκον για να επιβεβαιώσει μια αλήθεια την οποία ζητεί ο νόμος του κράτους. Αλλά και αυτό πρέπει να γίνεται με μεγάλη φιδό, όχι με το παραμικρό. Δεν θα καταντήσουμε να βλέπουμε ψευδομάρτυρες έξω από τα δικαστήρια, τα οποία δεν γνωρίζουν ούτε μία υπόθεση και όμως βάζουν το χέρι τους πάνω στο Ευαγγέλιο σαν να γνώριζαν τα πάντα. Η δουλειά τους δεν είναι να παναεργαστούν. Αυτοί κάθονται έξω από τα δικαστήρια, παρακολουθούν και ως αγωνιά τον πλησιάζουν, ζητούν τα αργύρια και εισέρχονται μέσα στο δικαστήριο και λέγουν: αυτό το οποίο ζητείς το ξέρω. Δεν είναι έτσι, είναι έτσι. Πλήρη ψευδομαρτυρία. Τίποτε το μάτιον, τίποτε το μικρόν, τίποτε το υλικό, το εφήμερο δεν υπάρχει στον σκοπό της ζωής σου όταν αναφέρεις το όνομα του Θεού. Δεν θα ανακατεύεις το όνομα του Θεού στα αστεία σου και τα σμορολογία σου. Όταν αστείευεσαι, αδερφέ μου, πρόσεξε τι λες. Μην αναφέρεις το όνομα του Θεού. Δεν το καταλαβαίνεις ότι παίζεις και αστείευεσαι με τους ομοίους σου και νομίζεις ότι και ο Θεός είναι ομοιός σου? Μπορεί να αστειευτείς εις βάρος του ονόματος του Θεού? Εις τους χαριεντισμούς και τις ακέρους εφημολογίες σου ποτέ σου μην αναφέρεις το όνομα των ιερών του Θεού. Μόνον εις στιγμάς σοβαράς σκέψεως, σοβαράς περισυλλογής, δια σοβαρούς λόγους και σκοπούς, αλλά και με σοβαρών τρόπων ευλαβή εκδηλούν τα διάθεση, πρέπει να μεταχειρίζεσαι το όνομα του Θεού. Εάν δεν επιτρέπεται επιματίο να επικαλείται κανείς το όνομα του Θεού, πολύ περισσότερο είναι απειγορευμένο να βλασφημεί το όνομα του Θεού. Τώρα φτάνουμε σε ένα άλλο σημείο. Όταν μόνο να αναφέρεις το όνομα του Θεού δεν επιτρέπεται, σκεφτείτε όταν βλασφημούν εμείς οι άνθρωποι το όνομα του Θεού. Όταν ανοίγουμε το στόμα μας για να εξτομίσουμε τη φρικτή εκείνη βλασφημία εναντίον του ονόματος του Θεού, δεν αισθάνεσαι ότι εκείνη τη στιγμή εκείνο που βλασφημείς είναι τόσο μεγάλος, ούτως ώστε με ένα νεύμα του μπορεί την γη ολόκληρη να τη μεταβάλει σε στάχτην αυτομάτως? Και όμως βλασφημεί το όνομα του Θεού και το μικρό παιδί σήμερα. Τα άδικα και αμαρτωλά σχέδια του άνθρωπος τα επιφορτώνει επάνω στον Θεό. Ξεκινά εις το δρόμο. Σε μια στιγμή σταματά το αυτοκίνητό του. Κατεβαίνει, ανοίγει τη μηχανή και την ίδια στιγμή βλασφημεί τον Θεό. Κάποιος είναι δίπλα του εκείνη τη στιγμή και του είπε μια λέξη. Αυτός αμέσως βλασφημεί τον Χριστό και την Παναγία. Βρίσκεται στην οικοδομή και χτυπά με το σφυρί ένα καρφί. Στράβωσε το καρφί. Την ίδια στιγμή βλασφημεί τον Χριστό και την Παναγία. Χτίζει την πέτρα. Η πέτρα δεν είναι εντάξει. Βλασφημεί τον Χριστό και την Παναγία. Κινεί ένα αμάξι στο δρόμο με τα χέρια του, χειράμαξο. Κάπου σκούνταψε το αμάξι, βλασφημεί τον Χριστό και την Παναγία. Εισέρχεσαι στο γραφείο, δεν είναι στη θέση του ένα χαρτί, βλασφημεί τον Χριστό και την Παναγία. Πολύ και αγοράζει, συζητάει στο κατάστημά του, δεν βρίσκει λύση, βλασφημεί τον Χριστό και την Παναγία. Βλασφημεί τα ιερά και τα άγια. Αυτός είναι ο λαός ο οποίος ευρίσκεται αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Ένα δε φοβερό, θυμούμε όταν μας ανέφερε
η ηγουμένη του Αγίου Γερασίμου, της Ιεράς Μονής Αγίου Γερασίμου. Η θέλησα, λέγει, κάποτε να μετακινήσουν τον Άγιο και ήρθαν να το μετακινήσουν και κατέβηκαν, λέγει, οι χωριανοί οι οποίοι ήσαν εκεί γύρω με τα όπλα. Και όταν ήρθαν, τι έκαναν, λέει. Ευλασφημούσαν τον Άγιο Γεράσιμο, έλεγαν τη λέξη αυτήν την βρωμεράν εναντίον του Αγίου και έλεγε «Τον Άγιο σου Γεράσιμο, ας τον Άγιο μου εκεί». Ακούστε, μπορείτε να φανταστείτε τώρα αυτή τη στιγμή τι έκαναν αυτοί οι άνθρωποι. Ευλασφημούσε τον Άγιο και από την άλλη μεριά έλεγε «Μην αγγίσεις πάνω στον Άγιο». Πού μπορούμε να φανταστούμε, πώς μπορούμε να φανταστούμε αυτόν τον λαό? Έχει πλέον τα φρένα του, το μυαλό του το έχει, ή έχει φτάσει σε ένα σημείο αλλοφροσύνης? Ουγάρ μη καθαρίσει Κύριος ο Θεός σου τον λαμβάνοντα το όνομα αυτού επί Ματέω. Να χωρατεύεις με το όνομα κάποιου δυνατού άρχοντας, το συλλογίζεσαι πολύ, αδερφέ μου. Κινδυνεύεις να πέσεις στη συνδυσμένη αν του μόλις μάθει ότι παίζεις και αστείευεσαι εις βάρος του. Πολύ περισσότερο θα σκεφτείς καλά να βρήσεις το όνομα του κυβερνήτου σου, του βασιλιά σου, το όνομα ενός δυνατού, διότι κινδυνεύεις να καθίσεις στο σκαμνί του κατηγορουμένου και να εισέρθεις στα φυλακάς. Να το ανακατεύεις στα αστεία σου το όνομα του Θεού όμως, εις τους θυμούς σου, εις τας παραφοράς σου, να περιευρίζεις με βλασφημίες το όνομα του Άγιου του Θεού, δεν το λαμβάνεις υπόψη. Από αυτό δεν σε καταδιώκει κανένας. Νόμοι δεν υπάρχουν. Αλλά σκέψου τι λέγει ο Θεός. Ουγάρ μη καθαρίσει Κύριος ο Θεός σου τον λαμβάνοντα το όνομα αυτού επί Ματέω. Προχωρείς γεμάτος σκοτισμών και τύφλαν. Ταλέπορε άνθρωπε, ο Θεός σε προειδοποιεί. Τι σου λέγει? Μη καθαρίσει Κύριος ο Θεός σου τον λαμβάνοντα το όνομα αυτού επί Ματέω. Αλογάριαστα προχωρείς με ανοησία και κουφότητα. Δεν έχεις μέσα σου τίποτε. Τα λες και δεν σκέφτεσαι. Ο λόγος αυτός ο μάτιος, η αστιολογία σου, το σοβαρό ή το αστείο, συγχρόνως βρωμίζει τα χείλη σου, αλλά και την ίδια στιγμή επικάθεται επάνω στην ακάθαρτη ψυχή σου το βάρος της ενοχής. Όταν ενώπιον του θα παρουσιαστεί η ψυχή σου για να δώσεις λόγο, τότε θα είναι μολυσμένη και ακάθαρτη και ρυπαρά από τη γλώσσα σου την απρόσεχτη, την οποία χρησιμοποιούσες στον κόσμο τούτον. Ουμή καθαρίσει Κύριος, εάν δεν λάβει χώρα η μετάνοια και η διόρθωσή σου αλίμονον, αδερφέ μου. Δεν θα παρατρέξει αυτός εκείνο που παρέτρεχες εσύ. Και εξεύρεις τι θα πει να σημαδεύσει ο Θεός ως ακάθαρτον κάποιον. Ξεπάστρευμα θα πει και εξολοθρευμός θα πει εις την οικογένεια του ολόκληρων. Εκείνο που βλασφημεί το όνομα του Θεού ή το αναφέρει επί Ματέω. Ο καθαρός, ο Άγιος Θεός, ο αμόλυντος, ο Όσιος, πώς μπορεί να ανεχθεί μια τέτοια ακαθαρσία καθεκά στην ημέρα να βλασφημεί ο άνθρωπος το όνομα του Θεού? Ο ακάθαρτος, ο βρωμερός άνθρωπος, πώς θα ανεχθεί ο Θεός σε μια στιγμή που όλα τα ανέχεται και σταματά σε ένα σημείο, ξεχυλά το ποτήρι και τότε όλη η οργή του Θεού. Η ηθική και πνευματική ρηπαρότης είναι πολύ αηδεστέρα από τον μολυσμό και την ακαθαρσία του σώματος. Η δυσοδεία και η ακαθαρσία την οποία έχει το σώμα είναι λιγότερον ενώπιον του Θεού. Με παρουσία
παρά η πνευματική ρηπαρότηση και καθαρσία της ψυχής. Αλίμονον αδερφοί μου, το πυρ της Θείας Δικαιοσύνης, εκάμενος της οργής του Θεού, είναι ακαταγόνιστα και απλησίαστα. Το έλεος του να μας φυλάξει από το να αντικρίσουμε μακρόθεν εκείνο το πρόσωπό του το αυστηρό. Να μας φυλάξει ο Πανάγαθος Θεός, να τον δούμε ήρεμον, γλυκήν, να μας χαμογελά. Να μας αξιώσει να τον δούμε επάνω στο κριτήριό του ως πατέρας του οργικών, φίλων και αδερφών. Να μην επιτρέψει ποτέ να τον δούμε με οργήν και να απευθύνεται σε μας και να μας λέγει: «Πορεύεστε απ' εμού οι κατηραμένοι στον πυρ το εξώτερο, το ετοιμασμένο το διαβόλο και τις αγγέλες αυτού». Να μας αξιώσει ο Θεός μας, αδερφοί μου, να σταθούμε με παρησία μπροστά Του, διότι σε αυτόν τον κόσμο δεν θα μείνουμε. Έρχεται η κρίση του Θεού και γρήγορα. Πού γνωρίζεις, αδερφέ μου, τι τέξεται η επιούσα? Τι γνωρίζεις, αδερφέ μου, ύστερα από ένα λεπτό τι μπορεί να γίνει? Εδώ σεισμοί, απρόοπτα, ασθένειες, ευνίδιοι θάνατοι, καταστροφές, τα πάντα είναι μπροστά μας. Μην νομίσουμε ότι θα μείνουμε στον κόσμο τούτο. Θα φύγουμε από αυτόν τον κόσμο και θα δώσουμε λόγον των πράξεών μας. Και όχι μόνο τούτο λέγει, εν λόγω λέγει, έργο και διανοία σε τρία σημεία. Αυτά εύχεται η Εκκλησία μας πάντοτε όταν ποιεί επιμνημόσυνον δέηση. Συγχώρησον λέγει την ψυχήν του αποθαμένου μας και όσα είμαστε εν λόγω έργο ή διανοία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ώστε σε τρία σημεία θα μας πάρει ο Θεός. Εις τα λόγια στη γλώσσα, εις τα έργα στας πράξεις και εις την διάνοια στο μυαλό. Και τούτα τα τρία τα βλέπει καθαρά ο Θεός. Δεν παραβλέπει, δεν βλέπει δεξιά και αριστερά. Το βλέμμα του είναι πάντοτε σε εμάς. Ήρθε να μας αξιώσει, τηρούντες και την τρίτη εντολή και σεβόμενοι το όνομά του, να το επικαλούμεθα προς βοήθειά μας, σωτηρία μας, σκέπη και ευλογία μας εις τούτο τον κόσμο και στην Βασιλεία του την επουράνιον, να γίνομε κληρονόμοι. Αμήν. Αμήν.